δεν υπάρχουν συνταγές. Η ομάδα είχε φτιάξει καλή αυτοπεποίθηση από το προηγούμενο παιχνίδι του κυπέλλου της Τετάρτης με την Κυπαρισία. 3 μέρες που μας απομείνανε για να φτιάξουμε, για να συντονίσουμε αυτό το παιχνίδι με την Πύλο, με την πρωτοπόρο Πύλο και αίτητη. Δουλέψαμε κυρίως στον τομέα της ψυχολογίας. Ξέρουμε ότι θα αντιμετωπίσουμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα, όπως και όντως έγινε. Βρεθήκαμε να χάνουμε από το πρώτο λεπτό 1-0. Αυτό δεν μας έριξε την ψυχολογία. Τα παιδιά πιστέψανε καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα ότι μπορούμε να πάρουμε θετικό αποτέλεσμα και να γυρίσουμε το παιχνίδι. Μιλήσαμε στο ημίχρονο, δουλέψαμε αρκετά στην τακτική. Στοχεύσαμε κάποια πράγματα στο παιχνίδι μας και νομίζω ότι δεύτερο ημίχρονο είδατε όλοι ότι η ομάδα έπαιξε και καλό ποδόσφαιρο και κατέφερε να κάνει μια ευρεία νίκη. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα, το πρωτάθλημα είναι μεγάλο, δεν ξεφεύγουμε από τους στόχους μας. Ο στόχος μας είναι μια άνετη παραμονή και η ομάδα να παίξει καλό ποδόσφαιρο και να μπορέσει να δείξει κάποια ταλέντα της περιοχής και σε αυτό θα επιμείνουμε. Παίξαμε ωραίο ποδόσφαιρο, διεκδικήσαμε την νίκη μετά από πολύ μεγάλη προσπάθεια. Με όλους τους παίχτες μου και προπονητής διοίκηση θέλαμε αυτό το παιχνίδι. Πεισμόσαμε και βλέπαμε ότι μπορούσαμε να το διεκδικήσουμε το παιχνίδι. Παλέψαμε και κερδίσαμε. Να κερδίζουμε και να είμαστε όσο πιο ψηλά μπορούμε στις θέσεις του πρωταθλήματος.